Πότε από την αρχή θα είναι και η Δέσποινα. Δέσποινα Βανδύ εννοώ, σε παρένθεση. Εμείς, η εταιρεία που μας κάλεσε. Γιατί εμείς το ξέραμε, εκεί τη βρήκαμε. Φοβερό. Πώς την είδες τη Δέσποινα? Δεν το ξέρω. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ένα πράγμα. Πώς γίνεται μια γυναίκα που έχει μόλις γεννήσει, έχουν περάσει λίγοι μήνες, να είναι τόσο ωραία, τόσο αδύνατη και τόσο χαμογελαστή, τόσο ευδιάθετη. Το τόσο χαμογελαστή και ευδιάθετη με συγχωρείς. Το τζαμ κοράκλα έκανε. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Το τόσο αδύνατη, τόσο γρήγορα. Να σου πω κάτι που παρατήρησα. Κατερίνα, δεν κάνω σχόλια, βλέπεις. Τι με κοιτάτε να μιλήσω. Να σου πω κάτι που παρατήρησα. Ναι. Η Δέσποινα από τότε που έμεινε έγκυος μέχρι και σήμερα, δεν ξέρω, μου φαίνεται πιο γλυκιά, πιο προσιτή με τους ανθρώπους, μιλάει συνέχεια με όλο τον κόσμο. Μίλησε και με εμάς μαζί. Με εσάς μαζί? Με εμάς μαζί. Κάναμε ένα τέτα-τέτ και έχουμε βίντεο. Τέτα-τέτ. Όχι τέτα-τέτ. Αλλά μέχρι να το μάθουμε αυτό να το λέμε, ας το δούμε. Σε ένα φαντασμαγορικό πάρτι χθες το βράδυ, ο Φίβος και η Δέσποινα Βανδύ παρουσίασαν σε παγκόσμια πρόοδη το τραγούδι γνωστού αναψυκτικού για την Ολυμπιάδα. Στις 10:36 ακριβώς η Δέσποινα Βανδύ έφτασε στο παραλιακό κέντρο και ο ουρανός φωτίστηκε από τα βαγγαλικά. Είχαν μείνει μόνο 2.004 ώρες μέχρι την έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων και ήταν η πιο κατάλληλη στιγμή για πάρτι. Θέλω να σας πω ότι έχω πάρα πολλούς μήνες να πάω σε πάρτι. Σε ποιο μήνα είσαι? Στον 8ο μήνα? Πολύ καλή. Λοιπόν, πάμε πάρτι. Η Δέσποινα Βανδύ, απαστράπτουσα, έκανε την πρώτη της δημόσια εμφάνιση ανάμεσα σε χιλιάδες θαυμαστές της και μίλησε στην κάμερα του πρωινού καφέ για το τραγούδι της Ολυμπιάδας και όχι μόνο. Πώς αισθάνεστε που όλος αυτός ο κόσμος ήρθε για σας απόψε? Χαίρομαι πάρα πολύ. Δεν περίμενα να δω τόσα πολλά αγαπημένα πρόσωπα. Πάρα πολύ. Αυτό που σας λένε για το τραγούδι, ξέρουμε ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Αλλά αυτό που σας λένε οι άνθρωποι που ήρθαν σήμερα εδώ και το άκουσαν για πρώτη φορά, τι σας λένε? Η μίλησα. Κοίταξε. Μου λένε ότι είναι πολύ ωραίο. Λες να το λένε γιατί είναι φίλοι μου. Όχι, αλλά οι φίλοι λένε πάντα την αλήθεια. Να σου πω κάτι. Σε αυτή τη... Γενικά όταν ακούω κάποιο τραγούδι, όταν δουλεύω μαζί με το Φίβο, αυτό που μετράει για μένα, πάνω απ' όλα, στην αρχική φάση, έτσι, είναι η γνώμη του Φίβου. Και είναι ότι φτάνει στα αυτιά μου. Εμάς μας αρέσει πάρα πολύ. Θεωρώ ότι ο Φίβος είναι, τι να πω, είναι πάρα πολύ μεγάλο ταλέντο, τεράστιο. Γι' αυτό το αποδεικνύει κάθε φορά. Είναι εκπληκτικό. Αυτό το σημερινό είναι ένα dance κομμάτι που έχω πει. Επίσης εξαιρετικό είναι και το άλλο που έχετε ακούσει εσείς λίγο πιο πριν. Πιο μπροστά. Ο στόχος του τραγουδιού ποιος είναι? Ο στόχος του τραγουδιού σε πρώτη φάση λειτουργεί για την Coca-Cola, για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Σε δεύτερη, γιατί υπάρχει και δεύτερη φαντάζομαι. Σε δεύτερη θα δούμε εν καιρό, θα δούμε. Έχει κυκλοφορήσει πρόσφατα και το ΟΠΑ που πάει πάρα πολύ καλά στο εξωτερικό και πρόσφατα βραβευτήκατε στην Πορτογαλία. Πιστεύετε οι ξένοι, αυτοί που σας αγκαλιάζουν τώρα, σε σχέση με τους Έλληνες, τι διαφορά έχουν οι θαυμαστές? Κοίταξε, η λατρεία που υπάρχει στον τόπο μου, τα παιδιά όπως με αγκαλιάζουν, σίγουρα δεν είναι κάτι που ισχύει στο εξωτερικό και σίγουρα δεν έχω έρθει σε επαφή με φανς τόσους πολλούς. Γιατί στο εξωτερικό ακολουθούμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Δηλαδή πας σε κάποια χώρα, κάνεις γύρω στις 10 συνεντεύξεις. Είναι πολύ μικρή επαφή. Είχα επαφή με φανς, αλλά όχι τόσο έντονη όπως εδώ. Μαδρίτη ή Αθήνα τελικά? Αστείευεσαι τώρα. Εννοείται Αθήνα. Το χειμώνα πού θα σας δούμε? Θα σας δούμε στην Αθήνα? Το χειμώνα θα είμαστε στο Rex. Με ποιο, παρέα? Το συζητάμε τώρα. Το συζητάμε. Εντάξει. Καλή επιτυχία που είναι δεδομένη και δεν ξέρω τι έτυχε στον εαυτό σας για να κλείσουμε. Στον εαυτό μου, τίποτα, να είναι καλά η οικογένειά μου, ο άντρας μου και το παιδί μου. Παρόντες στην εκδήλωση, ο αντιπρόεδρος του ομίλου Αντένα, κ. Θοδωρής Κυριακού, και ο διευθυντής Χέβεν, κ. Γιώργος Λεβέντης. Δέσποινα, τα είπες καταπληκτικά, αλλά είπαμε, είναι η εσωτερική χαρά, η τεράστια χαρά η οποία δεν κρύβεται. Είδες ότι η Δέσποινα είναι είδωλο, τελικά? Μα βέβαια είναι. Είδωλο είναι. Είμαι και ερωτευμένος, σαπά. Πάλι. Πώς το έπαθες, Παύλο, δεν σε προλαβαίνουμε, με συγχωρείτε. Εσύ το θέλω πηγαίνω στο θέμα τελικά. Δεν είναι
να πας σε θέμα πραγματικά. Δεν είναι να πας σε θέμα και να δεις γυναίκα ωραία, γυναίκα έτσι λαμπερή, γυναίκα που να αρέσει σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να μου βρείτε μια γυναίκα, να πάω στο σπίτι μου, να μείνω εκεί τα βράδια και να κάνω το παιδί μου, να πάω το αυτοκίνητό μου, το station wagon μου, το σκύλο μου, τον κήπο μου. Μου βρείτε μου καριέρα όλα. Βρέστε όλα αυτά και άμα τα βρεις όλα αυτά, θα κάνω μια παρένθεση. Να βρει τη γυναίκα πρώτα και μετά αυτά θα σε βοηθήσουν. Έδωσε και είδηση, έτσι. Νομίζω ότι θα είναι στο Ρεξ, νομίζω είναι η πρώτη φορά που το λέει. Επισήμως είναι η πρώτη φορά που το ακούμε. Αν και όλοι ξέραμε ότι θα είναι στο Ρεξ, απλά δεν το έχουμε ακούσει επίσημα. Δεν σου είπε όμως με ποιον, με ποιους, με ποια θα είναι. Θα την πίεσα λίγο παραπάνω. Ναι. Αλλά δεν την πίεσα. Καλά έγινε. Μεγάλη καρδιά. Είναι μαζονάκι, αλλά έχει ερωτηματικό. Συζητάνε. Ένα μεγάλο ερωτηματικό είναι αυτό. Αλλά θέλω να πω κάτι. Ότι η Δέσποινα δεν ξεχνάει τις φίλες της, έχω να σου πω. Και εκεί που τελειώσαμε τη συνέντευξη, μου λέει stop. Λέω τι έγινε. Λέω το ξαναπάμε. Το ξαναπάμε για κάποιο άλλο λόγο. Θα το δούμε τώρα. Καταρχήν, Ελένη, πρέπει να σου πω ότι το ξαναγράφουμε, διότι πριν είχα κραγιόν εδώ. Οπότε να σου πω τι είπα πριν με το κραγιόν. Είπα ότι σε λατρεύω, ότι σε αγαπάω πάρα πολύ, σε θεωρώ πολύ φίλη μου. Θέλω να σου ευχηθώ χρόνια πολλά, να χαίρεσαι το γιο σου, τον άντρα σου, να είσαι πάντα λαμπερή όπως είσαι. Και θέλω επίσης να σου πω, αν και το ξέρεις ήδη, ότι έχουμε περάσει πολλά πρωινά παρέα, η Μελίνα, εγώ και εσύ. Ο Φίβος είναι γνωστό ότι είναι χαμηλών τόνων και δεν κάνει ποτέ δηλώσεις. Ακούγοντας η Δέσποινα Βαρδί να έρχεται στην Ελένη, χαμογέλασε με νόημα. Έχω να σου πω. Δεσποινα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά με συγκινείς με αυτά που λες. Όχι όταν μου τα λες στο τηλέφωνο όταν μιλάμε, όταν τα λες δημόσια. Το αντιλαμβάνεσαι. Έβλεπε και η Μελίνα πρωινό καφέ. Τη ρώτησα και αυτό. Έβλεπε το μωρό. Αλλά είναι στο γύρισμα με το κραγιόν που δεν μπορούσαμε να το βάλουμε, γιατί ήταν ολόκληρη στάμπ εδώ πέρα. Έβλεπε που ήταν έγκυος και μετά μου λέει, μα τη ρωτάω, συγγνώμη, εσύ ή τη Μελίνα κοιτούσες ή την Ελένη. Μου λέει και τις δύο, αλλά μετά μόνο τη Μελίνα. Λέω κακός. Κακός. Σταματήστε με. Τι παιδί είναι αυτό. Σταματήστε. Μας λες πια ερωτεύτηκες τώρα, να βοηθήσουμε λίγο. Θα μας τα γυαλίσει όλα. Ξέρει, είναι γνωστή.